Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα και καλή τα παιδιά. Δημήτρης εδώ. Και σήμερα θα παίξουμε λίγο ακόμα και άλλο Minecraft. Λοιπόν, το έχω ξεχάσει. Λες και το έχω ξεχάσει το Minecraft. Nope, my friend, nope. Θα κάνουμε Create New World. Θα κάνουμε μια survival σειρά. Survival. Μπορώ να κάνει και διαρρή. Αλλά γαμώ το θέλει λεφτά. Ρε φίλε. Θα κάνουμε ένα survival. Μπούμπεκ. Τι κάνω ρε φίλε. Peaceful. Επειδή είμαστε και seed μείον ένα. Όχι παύλα ένα. Θυμάμαι. Τέλεια. Θυμάμαι ότι το αυτό είναι. Το καλό seed. Ωραία, θα βρω πολλά diamonds, ελπίζω να βρω πολλά diamonds. Το εύχομαι αυτό. Έφτιασα λίγο τέτοιο. Έλα πάμε λίγο στο survival μας world και από τετάτσι. Νομίζω πως. Μόνο περίμενε ρε φίλε. Δεν θα έχετε έρθει, οπότε ναι. Παπαριές δηλαδή. Να με βγάλει ρε φίλε να με σπορνάρει κάπου καλά. Ελπίζω να με σπορνάρει κάπου καλά. Σπορνάρει με ρε επιτέλους. Έπειτα 5 ώρες. Έλα. Να περιμένουμε λίγο. Και αν ακούτε στο background τη μαμά μου μιλάει με τον πατέρα μου για κάποιο λόγο. Έλα. Έλα γαμώτο. Έλα ρε φίλε. Τελείωνε το παντιά μου. Μαγάρι. Ωραία ντόν. Α, ωραία, δεν κολλάω. Πού με σκόναρε. Α, σε ακάσια. Λοιπόν, θα κάψω το δικό Minecraft. Θα κάψω το μουσείο. Καλά, κάπου μου καλά. Νομίζω πως θα βρω πολλά diamonds, ελπίζω. Παπαριές δηλαδή. Αν βρω ρε φίλε και σκοτώσω δράκο σε survivor και θα πάρω το achievement, δεν θέλω να ξαναπαίξω ποτέ Minecraft ρε φίλε. Ποτέ ξανά. Αν θα πάρω το achievement Όπα, τρόμαξα. Α, ένα sampling. Το χρειάζομαι. Τι είναι, μισή. Και κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι players, όπως ο Παύλος ο Ζωήδης, δεν έχει βάλει κανονικό skin. Βάλε ρε φίλε κανονικό skin, βάλε. Το Steve, αυτός ο γύφτος. Και ο άλλος ο φίλος σε παλιότερα επεισόδια, δεν ξέρω πόσο κατά. Πόσο χρόνο είναι, πόσο κατά. Τι χρόνο είναι σου. Βάλε κανονικό skin, φίλε. Έχω βρει 1000 skin που σου το ελιάζουν κιόλας. Θα σου πούμε, εγώ τώρα έχω βρει ένα τέλειο skin. Μ' αρέσει και σε μένα κιόλας. Άντε, βάλε και σε κανένα κανονικό skin, φίλε. Τι είναι αυτό το γυρτιάτικο που έχει. Τι είναι αυτό το πράγμα. Πες μου. Παιδιά, γράψτε στα comments λίγο για το Παύλο Αζωίδη. Γιατί δεν έχει βάλει κανονικό skin στο Minecraft. Γιατί έχει βάλει το γύφτο. Τον Steve. Δεν θέλω να το βρίσω. Απλά για ποιο λόγο. Πες μου ρε Λούκα ρε. Πες μου. Ναι, πες μου. Το κανάλι σου μια χαρά είναι. Δεν βρίζω το κανάλι σου. Έχω παράπονο για το skin σου. Τα παιχνίδια σου είναι καλά. Απλά έχω παράπονο για το skin σου. Το Minecraft τώρα νομίζω πως ο Steve θα διαγραφτεί. Και τώρα φάει μετά. Αν διαγραφτεί ο Steve, τι Steve θα έχεις. Πες μου την Alex. Σου ρωτάω. Την Alex, δεν ξέρω πως τι άλλο. Οκ, μπάζεψα, κοίτα, πες μου τι βρήκα σπηλιά. Παπαριές βρήκα. Λοιπόν, να κάνω stream mine. Πρέπει να βρω cave. Παπαριές λέγω.
Κολλάει. Ρώμα. Εντάξει. Εντάξει. Έλα. Πες μου ότι είναι old. Βρωμιά. Streamline το ψήσα. Dead. Σώμα του Dead. Οκ. Λοιπόν. Παπαριές. Το έπαιξα. Λοιπόν, να τεσπάσω το crafting table και πάμε πιο κάτω. Σοβαρά ρε φίλε, μου σπάμε στο όνομα του dirt. Φύγε ρε φίλε το dirt. Το dirt μου μέσα. Να βρω όμως το iron. Φέρε αυτό μου αυτό. Σκάψε. Ρε φίλε, κατευθείαν που ξεκίνησα το streamline. Iron. Πολύ iron. Πολύ iron. Πολύ iron. Πολύ iron. Πολύ. Μακάρι να είχα πάρει ρε φίλε 20.000 συνδρομητές, 100.000 συνδρομητές. Αυτό πάντα ήθελα. Να έχω 100.000 συνδρομητές στο YouTube. Αυτό πάντα ήθελα ρε φίλε. Λοιπόν. Θέλουμε ένα ωραίο pickaxe. Να το φτιάξουμε το πάμε. Εδώ πάμε ένα ωραίο pickaxe. Στο. Πέτρινο pickaxe. Βρω ρε φίλε diamonds. Και πάνω από 3. Είμαι τρελός. Και όταν θα φύγω πάνω θα κόψω και άλλο ξύλο. Να κάνω... Τι άλλο να κάνω. Δεν ξέρω. Δεν βλέπετε τίποτα νομίζω. Λοιπόν. Δεν βλέπετε τίποτα, ναι. Απλά κάτι μοναχίες. Λοιπόν. Ανεβώ λίγο πάνω. Και να πάρουμε λίγο ξύλο ακόμα. Γιατί είναι χαζός και ξέχασα ότι μπορούσα να κάνω τσάρκολ. Να ανέβω πάνω. Τώρα κόψε ξύλο ξανά ρε φίλα, κάσσε πάνω. Εσύ τρώγε το και κόλλα. Ευχαριστώ για τη τροφή μου έδωσες. Έξυπνο, χαζό, δεν ξέρω τι έκανε. Νομίζω πως έφτασες κατά πάνω σου. Λοιπόν, παιδιά. Κλείσω κάπου εδώ το βίντεο. Είναι αργά ρε φίλε, νομίζω πως θα κλείσω εδώ το επόμενο το βίντεο. Και επειδή είναι αυτό το σεβαμένο που γίνεται. Όχι ότι δεν θέλω να κάνω edit. Λοιπόν, από όλα παιδιά! Κάτσε καλύτερα να κάνω.
δεν θα κάνω εγώ first person. Γιατί μου άρεσε λίγο αυτό το first person. Θα κάνουμε το first person. Και λογικά θα κλείσω το βίντεο. Οπότε παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Κάνε ένα like και subscribe bro. Κάνε. Λοιπόν, κάνε like και subscribe bro. Και άφησε ένα comment για αυτά που σου είπα. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας. Γεια σας.